Βρισκόμαστε σε ένα από τα καταστήματα παιδικής ένδυσης Mini Raksevsky στο The Mall Athens στο Μαρούσι. Στα καταστήματα Mini Raksevsky θα βρείτε ρούχα και αξεσουάρ για αγόρια και κορίτσια από 0 έως 14 ετών. Οι συλλογές της Mini Raksevsky φημίζονται κυρίως για τα κομψά και εντυπωσιακά φορέματα και συνοδεύονται από μια πρωτότυπη κολεξιόν βάπτισης με ρούχα και αξεσουάρ. Σε συνεργασία με το Yellow Day μπορείτε να αποκτήσετε ρούχα και αξεσουάρ από τα καταστήματα Mini Raksevsky σε ιδιαίτερα προνομιακές τιμές.